Έχετε ποτέ αναρωτηθεί πώς καταγράφονται με επιτυχία όλα τα εικαστικά στοιχεία του κάθε πλάνου στην τηλεόραση ή ακόμη και στον κινηματογράφο? Ο διευθυντής φωτογραφίας στις τηλεοπτικές παραγωγές έχει μια σημαντική αποστολή. Είναι ο υπεύθυνος για τον τρόπο φωτισμού και σύνθεσης των πλάνων, έτσι ώστε κάτω από τις οδηγίες του σκηνοθέτη να εναρμονιστεί με το ύφος των υπόλοιπων εκφραστικών μέσων. Ας μην ξεχνάμε πως η ατμόσφαιρα ενός πλάνου στηρίζεται σε μεγάλο βαθμό στην καλή φωτογραφία του, σε φωτοσχιάσεις που ενδέχεται να δημιουργούν μυστήριο και suspense, σε σκούρα χρώματα που μεταλλάσσουν το πλάνο σε μελαγχολικό, σε πρόσωπα φωτισμένα έτσι ώστε να τονίζονται οι γραμμές τους, τα όμορφα μάτια τους, σε χρώματα βαθιά και έντονα, ώστε να πλάθουν μια ατμόσφαιρα ερωτισμού και άλλες επιδέξεις τεχνικές που τονίζουν τις πολυεπίπεδες ικανότητες της τηλεοπτικής και όχι μόνο γλώσσας. Στο DVD αυτό, το οποίο είναι χωρισμένο σε κεφάλαια, θα αναφερθούμε πιο διεξοδικά σε όλα εκείνα τα στοιχεία που συνθέτουν ένα καλέσθητο και σωστό πλάνο. Στο πρώτο κεφάλαιο γίνεται λόγος για τους φακούς. Ορίζουμε τι είναι η εστιακή απόσταση, κάνουμε αναφορά στους πρωταρχικούς φακούς και στους φακούς μεταβαλλόμενης εστιακής απόστασης, στο διάφραγμα καθώς και στη σχέση του με το βάθος πεδίου, στην εστίαση και σε κάποια άλλα σχετικά θέματα. Στο δεύτερο κεφάλαιο γίνεται αναφορά στη φυσική των χρωμάτων, στο πώς αυτά συνδυάζονται μεταξύ τους για να παράγουν το λευκό φως. Ακόμη, στα προσθετικά και αφαιρετικά χρώματα, καθώς και στον τρόπο με τον οποίο το ανθρώπινο μάτι αντιλαμβάνεται το χρώμα. Το τρίτο κεφάλαιο αναφέρεται στο φωτισμό. Η ποιότητα του φωτός, η θερμοκρασία χρώματος και η τεχνική φωτισμού των τριών σημείων είναι μερικά από τα θέματα που φύγονται στο κεφάλαιο αυτό. Το τέταρτο και τελευταίο κεφάλαιο αφορά τη στοιχειοθεσία, τον μεθοδικό δηλαδή κανονισμό των στοιχείων ενός σκηνικού, το οποίο ολοκληρωμένο μεταφέρει σκοπό και νόημα και φορτίζει συναισθηματικά τον θεατή. Πιο συγκεκριμένα, αναφέρονται κάποιες κατευθυντήριες οδηγίες σχετικά με τη διαμόρφωση της εικόνας από τον διευθυντή φωτογραφίας. Σας ευχόμαστε μια ευχάριστη πλοήγηση.